Ναι, κάτσε τώρα γιατί το τηγάνι πάρε, σάλεψε θα καούνε, θα πούνε για. Ναι. Σάλεψε θα, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι. καήκανε κάτω. Θα τα πιάσεις για να μαγειρεύεις τη φωτιά ή δυνατή φωτιά. Ναι, το έτσι. Χαμήλωσε το μάτι ρε λίγο. Χαμήλωσε το μάτι ρε. Πώς έκανε τα έτσι, 30? 30? 29. Έλα εντάξει, άλλος ένας. 29 και άλλος ένας 30, ναι. Ναι. Ναι παιδί μου, ναι. Μανώλη. Θα κάνει καλά αυτός ή... τον ρώτησε τζέρις. Το καπάκι λείπει. Το καπάκι βρε λείπει βρε σου λέω. Είναι εδώ. Αυτό γιατί είναι μαύρο ζενίτσο. Είναι μιάγρη μωρέ αυτή. Αυτή είναι η μιάγρη καιρού. Ναι. Αυτή είναι... Καλά τα πήγαμε σήμερα. Ναι ρε παιδί μου. Καλά τα πήγαμε σήμερα Νικόλα. Δεν το περιμέναμε. Βάζαμε και τα φετιές μας. Ναι. Ο ένας